Κάθε μέρα σκέφτομαι την οικογένειά μου και φτιάχνω σπαθιά για να ζήσουμε. Λίγη φωτίτσα παρακαλώ. Ευχαριστώ. Έτοιμο. Σε έφτιαξε η φλογερή καρδιά του Ράμουρ και η παγωμένη καρδιά του Ράγκανουρ θα σατσαλώσει. Πώς να το βαφτίσουμε? Δρακόδοντο. Αυτό δεν είναι όνομα για ξύφος. Μα είναι σπαθί. Τότε δρακόσπαθο. Η παγωμένη καρδιά του Ράγκανουρ θα σατσαλώσει. Δρακόσπαθο. Σεισμός! Το μυρίζεις αυτό? Αυτό είναι το γλυκό άρωμα της εκδίκησης. Φούκου, καλή πύργο! Over, ζητώ άδεια προσγείωσης. Εδώ πύργος. Φούκου, έχεις την άδεια. Έτοιμος για προσγείωση. 3, 2, 1... Για προσγείωση. Φύγει τη Φούκου. Κανένα νέο? Εκτός από το σεισμό, όλα καλά στο δάσος των κεραυνών. Αυτός δεν ήταν ένας συνηθισμένος σεισμός. Από το σκοτεινό βουνό βγήκε κάτι κακό και πρέπει να το βρω. Ή θα σε βρει αυτό. Dragon! Άντρες, στα όπλα! Κλείστε τις πύλες! Πάρτε τα σπαθιά σας και να είστε σε ετοιμότητα. Αυτόν εδώ. Όχι, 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 όχι! Βοήθεια! Βοήθεια! Σου δίνω τη φωτιά του Ρέμου. Τι θέλετε? Κοίτα, το βραδινό σου μιλάει. Απίστευτο! Αυτόν δεν γίνεται να τον φας. Θα γίνει ο γελοτοποιός μου. Θα σου βρούμε κάτι καλύτερο. Ένα ζουμερό ελάφι. Μόλις πάρει φωτιά το δάσος των κεραυνών, θα βγούδωνα τρέχοντας. Καταστράφηκε εντελώς. Α, το σπαθί του Μάρο. Μα τότε, πού είναι ο Μάρο? Καπέλο, τι κάνεις έτσι? Δεν θέλει να κουνηθεί. Πάγος! Καθαρός πάγος! Μπράβο, μικρέ, μπράβο. Μάστερ Χάροου, ποιος πιστεύετε ότι μας επιτέθηκε χθες το βράδυ? Φοβάμαι ότι ήταν ο Dragon, ο αδερφός μου. Πριν από 100 χρόνια τον έκλεισε στο σκοτεινό βουνό ο πατέρας μου, ο Μανταρίν. Ο Dragon δεν έκανε φιλίες. Τον είχε κυριεύσει το πάθος για εξουσία.
Όταν ο πατέρας μας μου εμπιστεύτηκε την προστασία των μαγικών κρυστάλλων, η οργή του Dragon ήταν ανεξέλεγκτη. Με καταράστηκε με ένα σκοτεινό ξόρκι. Από τότε είμαι φυλακισμένος στο σώμα ενός χρυσού δράκου. Ήσυχα, Μπελό. Ήταν απλά μια ιστορία. Πιάσε, πιάσε. Το δάσος καίγεται! Άσε, τον τελευταίο καιρό κολλάει συνέχεια τσιμπούρια. Ποιοι είστε εσείς? Είμαστε ο Χάν και ο Τζούνο, φύλακες των μαγικών κρυστάλλων. Ο Μάστερ Χάρου μας έστειλε. Α, ναι. Για να περάσουμε μαζί σας μέσα από τη φωτιά. Και πού πηγαίνετε? Μέσα στο σκοτεινό βουνό. Πλάκα κάνετε. Άκου μέσα στο σκοτεινό βουνό. Τότε όντως θα πρέπει να περάσετε μέσα τη φωτιά. Προσέχετε, όσο κρατάει τον μαγικό κρύσταλλο, έχει υπεράνθρωπες δυνάμεις. Κοίτα, έρχονται και οι σπασίκλες. Φύλακες των μαγικών κρυστάλλων, επίθεση! Και 2 και 3 και 4. Το βλέπετε αυτό εκεί? Ναι. Η ομίχλη είναι πολύ επικίνδυνη. Μπορεί να σε πάει οπουδήποτε. Και αν έχει κέφια, σε ξεβράζει στην άλλη άκρη του κόσμου. Μην την ακουμπάτε! Κεφάλια κάτω! Αυτό ήταν ένα πνεύμα της ομίχλης. Δεν σε σκοτώνει, αλλά σε γεμίζει απέσια σπυράκια. Καλώς ήρθατε στο σκοτεινό βουνό, κύριε. Περίμενε. Έρχεται! 3, 2, 1, τραβά! Φούκου, εγώ είμαι, ο Χάν. Πόσα χέρια βλέπεις? Έλα εδώ, Μπελό. Φούκου, κάνε ένα βήμα πίσω. Ελπίζω να φέρατε κάτι φαγόσιμο. Έχω λυσάξει στην πείνα εδώ πέρα. Έρχεται ο Μίκη! Ναι! Συγχαρητήρια, είστε φοβεροί. Καλυφθείτε! Χάρου, εσύ μου πέταξες αυτό το βοτσαλάκι. Έπρεπε να σου αποσπάσω την προσοχή, Dragon. Αυτή τη στιγμή δύο από τους καλύτερους πολεμιστές μου φέρνουν πίσω το μαγικό κρύσταλλο. Αυτό το πράγμα δεν κουνιέται το χιλιοστό. Μην, Μπελό, μην εδώ, μείνε! Του γυάλισε το κολατσιό μας. Είναι φοβερό ζαμπόν δράκο από την Κίνα. Νοστιμότατο, Ίσως με ένα μοχλό. Ας το δοκιμάσουμε. Γρήγορα! Ο Dragon επιστρέφει! Κοντά τα χέρια σας! Ορίστε η κάρτα μας σε περίπτωση που χρειαστείς καινούριο ξύφος. Εννοώ σπαθί.
Μάστερ Χάρου, ο Μάνταριν Μασάρου θέλει να παραγγείλει 100 σπαθιά. Πρέπει να προστατευτεί από τις φυλές του βουνού. Θα τα καταφέρετε? Ίσως, αν δεν ασχοληθούμε με τίποτα άλλο. Ο αγαπημένος μου αδερφός, πόσο εντυπωσιακό. Μία τηγανιά στο κεφάλι έχει φέρει πολλούς στα λογικά τους. Dragon, δεν μπορείς να διαλύσεις το ξόρκι του Master Harrow? Φυσικά. Απλά δεν ήθελα να το κάνω μπροστά σε τόσο κόσμο. Αλλά καλά λοιπόν. Λυπάμαι, αδελφέ μου. Ήμουν ένας ηλίθιος. Ναι, ήσουν. Συγχώρεσέ με. Σε συγχωρώ. Τι έγινε? Δεν έχετε ξαναδεί γυμνοδράκο? Βρε αδερφάκι μου, δεν μπορούσες να μαγέψεις και ένα παντελόνι? Ρε σίλια έγινα. Ας μου φέρει επιτέλους κάποιος μία πανοπλία.